οι ορτανσίες. Το κουδούνι της εξώπορτας χτυπούσε επίμονα. Εγώ αργοπορούσα να ανοίξω, απολαμβάνοντας όπως πάντα την αγωνία μου. Όταν άνοιξα, ένας νέος στεκόταν έξω. «Είσαι ο Αρθούρος Ρεμπό από τη Σαρλεβίλ», είπα. «Τι θέλετε?» «Κινδυνεύουμε και οι δυο», μου λέει. Όμως εγώ δεν έδωσα σημασία. Συνέχισα να σηκώνομαι αργά το πρωί, έψινα τσάι και διόρθωνα λίγο το καπέλο μου, που για να παραπλανώ τους διώκτες μου, το φορούσα ακόμα και στον ύπνο. Αλλά το πρόβλημα ήταν μετά. Πώς θα περνούσαν οι ώρες? Η μικρή κόρη του Κυπουρού είχε πεθάνει σε ένα νοσοκομείο απόρων. Οι φυλακισμένοι έκοβαν βόλτες στα γκρίζα προάβλια, χωρίς να κοιτάζουν τον ουρανό. Και το καφενείο, η ωραία εποχή που μαζευόμαστε νέοι, είχε κλείσει. Καθόμουν λοιπόν και χαιρόμουν την ησυχία. Ή ξεφύλιζα δρομολόγια τρένων ή πλοίων. Η αεροπλοεία ήταν ακόμα για τους πολύ τολμηρούς. Κυλήθη πάντοτε για τους χαμένους. «Αρθούρε», του λέω, «πώς με ανακάλυψες?» «Εμένα κανείς δεν με ξέρει». Χαμογέλασε. «Πάντα αγαπούσα τις ορτανσίες», είπε. Και κατεβήκαμε τη σκάλα και πήραμε τους μεγάλους δρόμους που δεν βγάζουν πουθενά.